χώρες με υπολειμματική κοινωνική πολιτική ή ένα αποτελεσματικό κοινωνικό κράτος εμφανίζουν πολύ υψηλά ποσοστά ιδιοκατοίκησης. Γιατί ακριβώς η διοχέτευση αποταμιεύσεων προκειμένου να υπάρξει απόκτηση ιδιόκτητης κατοικίας είναι μια πολύ σημαντική διάσταση για την ίδια την ανθρώπινη διαβίωση, ελαίου κρατικών ανεπαρκειών και ελαίου μη ύπαρξης αναδιαμετικών πολιτικών. Η διαδικασία της χρηματιστικοποίησης της κατοικίας και με τα στεγαστικά δάνεια, αλλά και με την ευρύτερη διάσταση της επικράτησης του τραπεζικού και χρηματοπιστωτικού συστήματος, είναι μια διάσταση η οποία δημιουργεί εγγενείς εξαρτήσεις στα νοικοκυριά. Είναι μια διάσταση η οποία ουσιαστικά εξαρτά ένα μεγάλο μέρος του εισοδήματος των νοικοκυριών από την κάλυψη των στεγαστικών του δαπανών και κυρίως για την αποπληρωμή των δανειακών υποχρεώσεων και των χρεών τους. A frissen lakásra lépők 25%-a nem saját tulajdonba megy. Tehát ez azért felmenő rendszerben. Az látszik, hogy a trend az, hogy nő azoknak a száma, akik nem tudnak saját lakásban élni. De az fontos tudni, hogy ez település típus szerint is változik. Itt Budapesten ez sokkal magasabb, hogy ez a fiatalokat jobban érinti. Szóval az van, hogy ez egy generációs ügy, meg főleg egy nagyvárosi budapesti ügy. Παράλληλα, το κομμάτι της καταναγκαστικής συγκατοίκησης είναι μια υπαρκτή συνθήκη, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια με την αχαλήνωτη επέκταση, όπως είπαμε, του Airbnb, ακριβώς γιατί είναι μια συνθήκη όπου οι νέοι άνθρωποι δεν μπορούν να καταφέρουν να εξυπηρετήσουν από μόνοι τους στεγαστικές τους δαπάνες. Az, hogy a túlzsúfolt lakások aránya Magyarországon meghaladja az uniós átlagot, az egy jó indikátora egy mélyebb strukturális problémának, és emögött csak mondanék 3 adatot, hogy mi az a 3 terület, ahol az elmúlt 7 évben, tehát 2015 óta sajnos sereghajtók vagyunk az EU-ban, az Eurostat adatai alapján. Egyrészt a lakásárak itt emelkedtek a leggyorsabban az egész EU-ban, míg az EU-s átlag 37% 2015 és 2021 között, addig itthon 106%, tehát megduplázódtak az átlagárak. Az építési költségeknél az EU-s átlag 16%, nálunk 61%, és a bérleti díjaknak az átlagos értéke is az EU-ban csak 7%-kal nőtt ebbe az időszakban, nálunk 32%-kal átlagosan. Η μία όψη είναι η πολυματική στεγαστική πολιτική, είναι ότι το κράτος δεν παρεμβαίνει για τη διαμόρφωση ομαλών και αξιοπρεπών συνθηκών πρόσβασης στην κατοικία. Και το δεύτερο είναι η υποκατάσταση αυτής της λειτουργίας από το θεσμό της οικογένειας. Ένας μηχανισμός δηλαδή άτυπης αλληλεγγύης, όπου τα μέλη των οικοκυριών έμεναν για πολλά χρόνια της ζωής τους με την οικογένεια ή και επέστρεφαν στην οικογένεια όταν πλέον δεν μπορούσαν να αυτοεξυπηρετηθούν. Ωστόσο, αυτά τα ζητήματα συνδέονται πολύ έντονα με δομικές χαρακτηριστικές διαστάσεις της κοινωνικής πολιτικής στην Νότια Ευρώπη, όπου ακριβώς η οικογένεια είναι το βασικό υποκατάστατο των ανεπαρκειών και των αποτελεσματικότητων του κοινωνικού κράτους. Ugye ez 2 dolog miatt is generációs probléma. Az egyik ugye egy ilyen történeti ok, hogy a rendszerváltás környékén ugye az állam nagyon durván ösztönözte azt, hogy megvegyék a bérlők a lakásaikat. Itt volt, hogy csak 10-20%-át kellett a piaci árnak kifizetni, tehát ott volt egy generáció, aki egy hatalmas nemzeti ajándékot kapott az államtól, ezt így hívták akkor a kutatók, és ugye most az ő gyerekeik vagy akár már unokáik lépnek be a piacra, azóta ugye a lakáspiaci árak, illetve a bérleti díjak, illetve a jövedelmek közötti olló az nagyon szétnyílt, főleg az utóbbi 6-7 évben.